Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Συνεπείς στο ραντεβού μας για τα κοινωνικά μας προβλήματα. Η Βάνα Δρούτσα έρχεται και πάλι να σας κρατήσει συντροφιά. Είναι η ώρα που πρέπει να αναλογιστούμε αυτούς τους ανθρώπους που τους έχει η μοίρα, τους έχει σε ένα περιθώριο, θα μπορούσα να πω. Σήμερα λοιπόν βρισκόμαστε στο Ανιάτον, στην Αγία Ζώνης, όπως ξέρετε, για να υποδεχτούμε και να συνομιλήσουμε με τον εξαίρετο, συμπαθέστατο Ανιαρτίδη Χαράλαμπο, να μας πει μετά από ένα μήνα που τον είχαμε συναντήσει για τελευταία φορά, εάν έχουν βελτιωθεί οι συνθήκες της ζωής του μέσα στο Ίδρυμα. Ένα break και παρερχόμαστε. Ο κύριος Ανιαρτίδης μας είπαν ότι μόλις ξύπνησε και έρχεται. Είπαμε μία νοσοκόμα να τον καλέσει και τον κάλεσε. Παρακαλώ, κύριε Ανιαρτίδη. Καλώς τον. Καλησπέρα. Ο κύριος Ανιαρτίδης. Γεια σας. Καλώς τον, καλώς τον. Καθίστε παρακαλώ στην επίσημη θέση. Μπράβο. Κύριε Ανιαρτίδη, μας τι κάνετε? Μπράβο, μπράβο. Ο κύριος Ανιαρτίδης. Εδώ τι είναι σακουλίτσα, καλά, θα το δούμε μετά. Καλά και βλέπω, βελτιώσατε τις συνθήκες εδώ μέσα, ναι. Τι, ήρε. Καλό απόγευμα, ναι. Καλό απόγευμα, γλυκέ μας. Και καλό μήνα αύριο. Καλό μήνα αύριο, χτες ήταν ο μήνας που μπήκε. Με το παλιό πάτε. Ναι, ωραία. Λοιπόν, κύριε Ανιαρτίδη, πείτε μας, μα καταλαβαίνετε καταρχήν καλά? Ναι, καλά καταλαβαίνω. Πέστε μου τι θέλετε να σας πω. Έχουν βελτιωθεί οι συνθήκες της ζωής σας μετά από ένα μήνα που έχουμε έρθει εδώ? Μας είχατε πει για συνδετήρες, για χαλίκια, για πέτρες, για κατσαρίδες, για μύγες. Πείτε μας, το πρωί, τώρα τι τρώτε? Το πρωί με ξυπνάνε γύρω στις 6:30, με ξυπνάνε με θερμόμετρο και μας φέρνουν ένα θερμόσιμο γάλα. Συγγνώμη, το θερμόμετρο, πού το βάζετε? Τώρα τελευταία μου το βάζουν στη μύτη. Στη μύτη? Γιατί το στόμα λέει τα δόντια μην το σπάσω, καταλάβατε. Καλά, στη μύτη πώς το βάλουν, κυρία Ανιαρτίδη? Αργαλιέμαι λίγο. Ναι. Παλιά μας το βάζανε πίσω στο βοβό. Ναι, και τώρα στη μύτη. Κάποιοι ήθελαν να το βάλουν στο βοβό, αλλά στη μύτη έχουν μπερδευτεί τώρα. Ναι. Ωραία. Φτάνει για το θερμόμετρο. Τι είναι αυτό? Όχι, είναι τα αυτό, κιάλια. τι κάνετε με αυτά? Με αυτά τα κιάλια πηγαίνουμε το βράδυ, ανοίγουμε τα παράθυρα και κοιτάμε απέναντι τις άλλες πολυκατοικίες να δούμε αν κοιμούνται οι άλλοι. Γιατί άμα δεν κοιμούνται, δεν κοιμόμαστε κι εμείς. Γιατί, δηλαδή τι βλέπετε με τα κιάλια, κάντε μας μια περιγραφή. Κοιτάμε, ανοίγουμε τα κιάλια, ανοίγουμε τα παράθυρα, μετά τις 1 όμως. Μετά τις 1. Και κοιτάμε απέναντι στις κρεβατοκάμαρες. Καταλάβατε? Εγώ κατάλαβα, αλλά τι βλέπετε να μας πείτε? Δεν μπορώ να σας πω. Ζωηρούλη σας βλέπω τελευταία. Να σας πω. Ναι. Να σας πω ότι την περασμένη εβδομάδα. Καθίστε καλά γιατί θα πέσετε. Την περασμένη εβδομάδα τι μας κάνανε? Ναι, πείτε μου. Μας χαρίσανε από ένα αρκουδάκι να παίζουμε, αλλά δεν μας δώσαν μπαταρίες. Τι λέτε? Αυτό χωρίς μπαταρίες δεν δουλεύει. Θα εισηγηθούμε. Και θέλω να παρακαλέσω τον Χριστό και την Παναγιά, κοιτάξτε εδώ, να μου στείλει 2 μπαταρίες να μπορέσω να το λειτουργήσω. Ποιο, την Παναγία? Όχι, την Παναγία μου, το διδάκι μου. Ένα break, κυρίες και κύριοι, και επανερχόμαστε. Μας είπατε για τις κρεβατοκάμαρες. Το πρωί, τι ώρα ξυπνάτε? Το πρωί μας ξυπνάνε με σπυρίχτελα. Δηλαδή? Σπυρίζουν δυνατά μέχρι να ξυπνήσουμε. Γιατί κοιμάστε βαριά? Ναι, βαριά, γιατί είναι βαριά τα σεντόνια μας. Είναι, να σας πω τώρα κάτι, εγώ να σας πω κάτι. Ναι, να πείτε. Το πρωί αφού φάμε μας βάζουν γάλα
με πιστίκια και μικρές σταφίδες από τρίματα κουκουναριού. Τα χτυπάνε καλά και τα πίνουμε, αλλά κάθεται στο λαιμό μας αυτά. Το μεσημέρι φάγαμε προχθές μακαρόνια με καρμπονάρες. Ήταν καρμπονάρα και είχαν ρίξει μέσα αυτά τα. Πώς τα λένε αυτά τα. Είχαν βάλει. Πώς το λέει καλέ το. Ποιο? Πιπέρι. Όχι καλέ. Αλάτι. Όχι το άλλο το. Ζάχαρη. Δεν θυμάμαι, κάτι μας βάλανε πάση περιπτώσει. Σαν τι? Σίδερο. Ναι, βάλανε. Όχι σίδερο ακριβώς. Την άλλη φορά μας σας βάζανε σιδεράκια μας οι καλύτεροι. Να σας πω γιατί δεν το ξέχασα τώρα. Μας φτιάξανε κοτόπουλο. Ναι. Αυτό το πλακέτο κοτόπουλο που παστό. Πανέ. Όχι, πανέ. Κοτόπουλο με μικρά χαλίκια μέσα. Έχει και χαλίκια. Δηλαδή οι κότες που τον τρώνε και χαλίκια και δεν τις καθαρίσανε καλά τις κότες. Θέλαμε να σας πω κάτι. Μια μέρα το μεσημέρι, και τώρα έχω πάλι φορά να σας τα πω λίγα. Ναι. Πείτε. Δεν θα σας διακόψω καθόλου. Πείτε. Γιατί κοιτάει αυτός έτσι. Είναι φίλος μας. Κοιτάξτε το κι εσείς. Γιατί να σας πω κάτι κρυφά, μην το καταλάβουν οι άλλοι. Τις τουαλέτες τις καθαρίσανε. Ναι. Γιατί είχαμε κάνει παρατήρηση η εκπομπή μας. Και τις αποδώσανε να στεγνώσουνε. Ποιες τουαλέτες? Ναι. Τουαλέτες ήταν αυτές που τις απλώσανε. Φορέσαν οι νηφοκόμες στις τουαλέτες, τις λευκές τουαλέτες μακριές και κάνανε φασαρέλα στο διάδρομο και όλοι εκεί ήμασταν όλοι στους διαδρόμους και τις κοιτάγαμε τις τουαλέτες, τις νηφοκόμες. Θα σας πω όμως... Ναι. Δεν σας διακόπτω. Τι είπατε να σας πω. Τη νύχτα, πριν κοιτάξουμε από τα κιάλια, πριν κοιτάξετε από τα γυαλιά. Μας ανοίγουν τα παράθυρα στις 12 η ώρα για να πούνε μέσα νυχτερίδες. Τι λέτε? Σοβαρά, Νυχτερίδες, τι είναι? Δηλαδή ανοίγουν τα παράθυρα για να έρθουν νυχτερίδες. Έχετε δει εσείς νυχτερίδες? Πώς είναι νυχτερίδες? Πώς είναι νυχτερίδες να μας πείτε? Τα βαμπύρ. Σαν? Βαμπύρ. Και τι είναι τα βαμπύρ? Τα βαμπύρ, αυτά που έχουν βαν και πύρ. Έχουν πύρ. Να σας πω κάτι. Να μου πείτε. Δεν είναι νυχτερίδες μέσα, γιατί εμείς έχουμε ήδη αράχνες μέσα. Και πώς θα τραγουδήσουμε το τραγούδι νυχτερίδες και αράχνες την γλυκιά μου. Λοιπόν, επανερχόμαστε. Τι κοιτάτε, κύριε Νιατίδη, τι κοιτάτε? Καλά. Ναι, πείτε μου. Τι να σας πω, ρωτήστε με να σας πω γιατί μου τα απαγορεύουν κιόλας μερικά πράγματα. Τι κάνει να σας παίρνει? Όχι, είναι φίλος μας, είναι ο Κωστάκης. Τίποτα, φωτογραφίες, γιατί είστε πολύ όμορφος. Είστε πολύ ωραία. Τα δοντάκια σας τι έχουν, κυρία Νιατίδη μου? Λυπούν. Την προηγούμενη φορά δεν λείπανε. Τώρα τι έγινε? Φάγατε κάτι? Μου πέσανε. Σας πέσανε πού? Στο δρόμο. Στο δρόμο πέσαν τα δόντια. Πώς έπεσαν δηλαδή? Δεν είναι απλό πράγμα αυτό. Έπαιζα με το καρότσι. Ναι. Στο βρύκο. Είχατε καρότσι. Ναι, ένα ραλί. Είχατε και ραλί. Καροτσάκια μου ακούγονται στο διάδρομο. Μάλιστα. Και έφτιαξα πάρα πολύ σε μια στροφή. Τι λέτε? Ναι, και έφυγα με το καρότσι κάτω. Χτύπησα τα δόντια μου και έχασα 2 δόντια. Αλλά τα άλλα δόντια που έχω ήδη χαλάσανε από τις πολλές καρφίτσες που μας δίνουν να πάμε το πρωί. Πάλι καρφίτσες δίνουν, κυρία Νιατίδη μου. Καρφίτσες με μέλι και το μεσημέρι μας βάζουν ομελέτα. Καρφίτσες με μέλι. Ναι. Και ομελέτα. Ομελέτα με καρφιά. Ομελέτα με καρφιά. Και συνδετήρες 4 συνδετήρες απαραίτητες για το σίδερο του οργανισμού. Ναι. Κυρίες και κύριοι, πάλι τα ίδια. Δεν έχει αλλάξει η κατάσταση μου. Εσείς είστε ευχαριστημένος με αυτά που σας δίνουν? Δυσαρεστημένος. Ναι, γιατί? Δεν είναι καλό το μενού. Ναι. Δηλαδή, το μενού. Ποιο νου? Δεν έχω. Το μενού, δηλαδή, αυτό που σας δίνουν, το φαγητό, δεν σας κάνει? Τι τρώτε ακριβώς το μεσημέρι, να μου πείτε? Ποιο το μεσημέρι? Ναι, το μεσημέρι τι σας δίνουν? Θα σας πω μετά το μεσημέρι τι κάνω, γιατί δεν Πού τρώτε? Τρώμε σε μια τραπεζαρία. Πού τρώτε? Σε μια μεγάλη τραπεζαρία. Μάλιστα. Η οποία πάνε οι καθαρίστες και καθαρίζουν τις κατσαρίδες από μέσα. Έχει κατσαρίδες. Κατσαρίδες, αράχνες και νυχτερίδες μπαίνουν τη νύχτα. Και είμαστε μια χαρά. Ωραία, και καθαρίζουν τις καθαρίδες και μετά τρώμε, μας παίρνει μια μεγάλη πιατέλα με τρόφιμα. Ναι, και τι έχει πιάτα? Τι
Τι περιέχει αυτή η πιατέλα? Τρόφιμα. Και έρχονται και τρώνε όλοι οι τρόφιμοι, τα τρόφιμα. Μετά που πάμε για ύπνο το μεσημέρι, μας τσαβολώνουν σε κάτι γαλάζια σατέν με τα ξωτά σεντόνια και είστε σίγουρα? Ναι, μας δείχνουν ροδοπέταλα, πολλά ροδοπέταλα και μετά μετά τις κατσαρίδες έχουμε ροδοπέταλα. Και μετά έρχεται ένα νοσοκόμο με μια μακριά μαύρη λωρίδα και μας χτυπάει μέχρι να μας πάρει. Τι λέτε βρε παιδιά, αλήθεια? Αλήθεια σας λέω. Σημειώστε το παρακαλώ. Να πάω λίγο στην τουαλέτα. Σε λίγο που θα κάνουμε break, δεν κρατιέστε? Να πάω στην τουαλέτα λίγα. Δεν κρατιέται παιδιά. Όχι, να κάτσω μετά να πάω στην τουαλέτα. Σε λίγο να πάω. Σε λίγο. Μπορείτε? Είναι καθαρή. Ορίστε. Η τουαλέτα σας είναι καθαρή. Η τουαλέτα είναι του Ιδρύματός σας. Εσείς μας είπατε ότι φοράνε... Ναι. Στο Ίδρυμα είμαστε. Ναι, στο Ίδρυμα. Λοιπόν. Ελάτε, ελάτε. Break! Break! Τον περιμένουμε να βγει από την τουαλέτα. Κυρία Νιατίδη, είστε καλά, εντάξει, ελάτε. Άντε, άντε. Μπράβο κυρία Νιατίδη, έχουμε και ωραία ψαμούλα βλέπω. Λοιπόν, καθίστε, προσέξτε. Έλα, αυτή τη φορά δεν απέσαι, την κρατάω, την κρατάω. Ένα, οπ, μπράβο. Λοιπόν, μας είπατε για κατσαρίδες στην τραπεζαρία, για κουνούπια στην κρεβατοκάμαρα, για σατέ σεντόνια. Τα δόντια σας, ήρθε ο οδοντίατρος που λέγαμε. Ναι. Και? Φωνάγανε πολύ τα δόντια μου το πρωί, γιατί όταν δεν τρώγα τα φιστίκια, μπαίνανε ανάμεσα το αράπικο μέσα στο κοινότητα και με πόναγε πάρα πολύ. Όχι, τα δόντια μου πονάνε, τα μου πονάνε πολύ, τα δόντια μου πονάνε. Ο κύριος κιάλια έχει πρόβλημα μόνιμο με τα δόντια. Τα κιάλια, πού είναι τα κιάλια? Είναι τα κιάλια μου. Σακουλίτσα σας, σακουλίτσα σας. Είναι τα κουδάκι μου. Όχι, τα κιάλια, το αρκουδάκι είναι εδώ. Έλα, κιάλια μου. Έλα. Λοιπόν, τα κιαλάκια σας, το αρκουδάκι σας. Πείτε μας λοιπόν, τι γίνεται... Ναι, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Ναι, λοιπόν, με τα δόντια όπως είπαμε. Μπαίνουν φιστίκια μέσα. Τι άλλο μπαίνουν στα δόντια σας και έχουμε αυτά τα προβλήματα, τα φοβερά. Μπαίνει μέλι. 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 Ναι. Και κανέλι. Κανέλα. Μέλι με κανέλα. Τρώτε και από αυτό. Τελικά να σας πω κάτι. Εδώ τα γεύματα, γιατί βλέπω μεγάλη ποικιλία έχετε στα γεύματα. Είστε ευχαριστημένος? Έχω μια απορία. Ναι. Οι μύγες τώρα το χειμώνα που πάνε. Πού πάνε οι μύγες τώρα το χειμώνα? Γιατί το καλοκαίρι είναι συνέχεια μαζί μας. Ναι, το κατάλαβα. Πού πάνε οι μύγες? Γιατί μια φορά ξέρετε τι έγινε? Μας φέρανε. Αυτός τι κάνει κύριε αυτό το πράγμα? Αυτός είναι ο κάμεραμαν, είναι φίλος μας. Είναι ο Κωστάκης ο κάμερα. Ήταν εδώ και εγώ τι κάνει. Ναι, Κωστάκη, εντάξει, μίλησε του Κωστάκη να μην φοβάται. Έλα αγόρι μου Κωστάκη, μη φοβάσαι. Ωραία, είναι φίλος. Είμαστε φίλος σου, ναι. Μας φέρανε μια μέρα στην τραπεζαρία, μας βάλανε, είχαμε πολλές κουνούδια και μύγες, βάλανε ένα κουνούδι και μια μύγα, μας απλώσανε λίγο ατσάλι και σίδερο. Και μας είπανε τι θα πάει το κουνούδι και τι η μύγα. Και εγώ το βρήκα. Τους είπα θα πάει η μύγα σίδερο και το κουνούδι ατσάλι. Αλλά οι συνδετήρες μας δίνουνε, δεν τις δίνουν υποχρεωτικά. Μπορεί να φας οι συνδετήρες ή καρφίτσες, μια απόφαση είναι δικιά σου. Για το σίδερο του προαιρετικά δηλαδή, εσύ τι διάλεξες? Κυρία Νιατίδη, μπορώ να επέμβω? Θέλω να ρωτήσω κάτι τον κύριο Νιατίδη. Γιατί το βράδυ τι σας ταΐζουν εδώ πέρα? Το βράδυ. Εγώ. Γιατί πήγατε στον Ανιάτο, γιατί σας φέραν στον Ανιάτο? Στον Ανιάτο με φέρανε αφού και εγώ πέρασα και κοίταξα αυτά τα μαγαζιά και είδα στην Κοντιονέγρη. Ναι. Δεν μου βρήκα τόσο καλό φαγητό όσο εδώ στον Ανιάτο. Κάνει ψάρι, σπυρίδα, με λεμόνι, άνηθο και ρυθίσματα σκορπίνας από πάνω. Ναι. Καταπληκτικό. Με ρύζι σωτέ. Βασικά τι κάνει ο Έλληνας, κυρίες και κύριοι, για να τρώει τζάμπα.